Γεια σας. Ονομάζομαι Δέσποινα Σιβρίδου. Πολλοί από εσάς με ρωτάτε τι ακριβώς κάνω. Γι' αυτό και θέλησα να σας δείξω. Έχω τη δική μου επιχείρηση με προϊόντα υγείας και ομορφιάς. Είμαι ο καλύτερος πελάτης της επιχείρησής μου και αυτό που κάνω είναι να χρησιμοποιώ και να συστήνω τα προϊόντα. Συνεργάζομαι με τη Forever Living Products, τη μεγαλύτερη και καλύτερη εταιρεία, καλλιεργητή, παραγωγό και διανομέα προϊόντων με σταθεροποιημένο ζελέα aloe vera στον κόσμο. Ιδρύθηκε το 1978 στην Αριζόνα των Ηνωμένων Πολιτειών και πλέον λειτουργεί χωρίς χρέη και με μεγάλη επιτυχία σε περισσότερες από 160 χώρες. Στην Ελλάδα βρίσκεται από το 1993 με κεντρικά γραφεία στην Αθήνα και υποκαταστήματα στη Θεσσαλονίκη και τη Λευκοσία. Η Forever έχει την τεχνογνωσία και παρασκευάζει κορυφαίας ποιότητας χυμούς αλόης και μεγάλη ποικιλία συμπληρωμάτων διατροφής, εξαιρετικά προϊόντα για αθλητές και προϊόντα ελέγχου βάρους, προϊόντα μέλισσας και μια υπέροχη σειρά με αιθέρια έλαια, προϊόντα φροντίδας προσώπου και σώματος και εξαιρετικές συνθέσεις μακιγιάζ. Για τη διανομή των προϊόντων της, η Forever βασίζεται στο δικτυακό μάρκετινγκ. Πρόκειται για ένα αποτελεσματικό επιχειρηματικό μοντέλο, το οποίο χρησιμοποιεί τη δύναμη της προσωπικής σύστασης. Με αυτόν τον τρόπο, η Forever βοηθάει δεκάδες χιλιάδες ατόμων στην Ελλάδα και εκατομμύρια παγκοσμίως να φαίνονται καλύτερα, να αισθάνονται καλύτερα και να έχουν εισόδημα. Για περισσότερα από 37 χρόνια, η Forever προσφέρει σε απλούς, καθημερινούς ανθρώπους μια εκπληκτική επιχείρηση με πραγματικές δυνατότητες, εισόδημα χωρίς όριο και αποδεδειγμένα αποτελέσματα. Οι Forever Business Owners μπορούν και απολαμβάνουν μεγάλα εισοδήματα, γενναιόδωρα κίνητρα, εκτεταμένες εκπαιδεύσεις, υποστήριξη και φυσικά εξαιρετικής ποιότητας προϊόντα. Αν λοιπόν θέλετε ευέλικτο ωράριο, έξτρα εισόδημα, να είστε αφεντικό του εαυτού σας και να βελτιώσετε τη ζωή σας, ανακαλύψτε πόσο υπέροχη είναι μια Forever επιχείρηση και ξεκινήστε ένα εκπληκτικό ταξίδι συνεργασίας μαζί μου που θα μεταμορφώσει τη ζωή σας. Το 90% των συνεργατών ξεκινούν με part-time απασχόληση. Μπορεί ο καθένας να ορίσει το πόσο και το πού θα εργάζεται. Μπορούμε να εργαζόμαστε από το σπίτι, την ώρα που πίνουμε τον καφέ μας, έχοντας δίπλα μας τον υπολογιστή ή το κινητό μας. Σήμερα, με τη χρήση των social media, μας δίνεται η δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση στην παγκόσμια αγορά. Αν λοιπόν σας άρεσε αυτό που μόλις παρουσίασα και θέλετε να αλλάξετε τη ζωή σας, θα χαρώ να επικοινωνήσετε μαζί μου. Προϋπόθεση: να έχετε θετική στάση ζωής και να είστε εργατικοί.